Μπράβο, Μαριλή. Το αυτόματο κάτσε όλοι, αυτόματο, δίπλα στο σκυλό. Έλα Τίνα, σταμάτα, πώς του κάτσε. Μπράβο. Πάμε πάλι πούς. Μπράβο. Σταμάτα Τίνα, σταματήστε όλοι κάτω. Δεν προσπαθείς να κάνετε το κάτω. Να κάνουμε το κάτω. κάτω. Τίνα, μπράβο ρε Τίνα. Κάτω. Αυτό να το μείνει, μην το τραβάς. Τώρα κρατώντας ελαμβάνει το πουλί. Δεξιά, πήγαινε πάλι από εκεί. Απ' την άλλη, άλλαξε χέρι. Μπράβο, μη στο πιες, χαλάρωσε, μην το πουλί. Μπράβο, προς τα κάτω. Νο κάτω. Καλό, πιο κοντά το χέρι στο λαιμό. Πιο κοντά να το πιέσεις, πιο κοντά το χέρι στο λαιμό. Μπράβο, νο κάτω. Ωραία, χαλάρωσε, μην κάνεις να μην το σκύλει. Ηρέμησε, ήρεμα. Ωραία. Άστε τι να πέσεις μη. Άστε μην. Πήγε, Είναι. Όσο σηκωθεί, λέμε τώρα το σκύλο, θα πρέπει να πάει πίσω.